«Μπάρμπα, βάλε μου λίγο λαδάκι μες στο γυαλί», είπε η μάνα μου, «γιατί δεν έχουμε πατέρα στο σπίτι». «Χωρίς πεντάρα?» «Ναι». «Και τι έγινε ο πατέρας σου?» «Να, πάει να βρει άλλη γυναίκα». Ήτο πεταεντές παιδίων, ζωηρών, με λαμπρούς μεγάλους οφθαλμούς, ρακένδυτον, και με παιδικήν χάριν, με σπαρακτικόν εν τη αθωότητη μηδίαμα, επρόφερε κάστοτε την φράσιν ταύτην, της οποίας όλον το βάθος δεν ήτο ικανόν να κατανοήσει τόσον, ώστε οι άνθρωποι, οι μη έχοντες να κάμουν τίποτε καθώς εγώ, πολλάκις το εκάλουν και απέτεινον αυτό την άνω ερώτηση του μικρού Παντοπόλου της γειτονιάς, μόνον και μόνον διανακούσωσιν από το στόμα του την απόκρισιν. Να, πάει να βρει άλλη γυναίκα. Δεν ήτο η πρώτη φορά όπου το έβλεπα. Κατ' εκείνην την ημέραν συνέβη να είμαι πλούσιος, διότι είχα κατορθώσει με τα 5 κλιπαρίσεις και με τα 4 αποπομπάς να λάβω 15 δραχμάς απέναντι 80 οφειλωμένων μου, διαμοιβήν φιλολογικής εργασίας 5 εβδομάδων. Κατά τα στιάφτας δε ημέρας, εις αρίθους με τα σελήνας του ενιαυτούμι, συμβαίνει, χωρίς να φροντίσω να πληρώσω μέρος των χρεών μου, να εξοδεύσω μονοημερής τα 2/3 του ούτου πως εκδιασθέντος ποσού, φυλάτων φρονίμως το τρίτον δια τας επομένας 3 εβδομάδας. Έκραξα το παιδίον και του έδωκα μίαν πεντάραν. Εκείνο την έλαβεν, έβγαλαν έξω από τα χείλη την γλώσσα με μηδίαμα ευδαιμονίας και ατενίζον με, είπε, «Δόμ κι άλλη, Μπάρμπα». Δεν ήτο το μόνον παιδίον το οποίον ήρχεται εις το μικρόν εκείνο Παντοπολίον της οδού Σίγμα κατά τη δυτικήν εσχατιάν της πόλεως. Πτωχέ γυναίκες έστελαν συνήθως τας 5ετής ή 7ετής κορασίδαστον δια να οψωνήσουν. Συνέβαινε καθεσπέραν να κάθουμε επί μίσιαν ώραν και πλέον συνομιλών με 2 ή 3 φίλους, πίνοντας το ορεκτικόν των εις το μικρόν μαγαζίον. Ενίοτε δε να λαμβάνω εκεί το λιτόν δείπνον μου. Πολλάκις, 3ετή νήπια ψελίζοντα, τέστελαν οι προκομμένοι οι μητέρες των με επικίνδυνα ποτήρια ή φιαλίδια εις τας χείρας, δια να αγοράσουν κασί ή λάι ή λικάζι. Εν τούτον εζήτη να του δώσουν ένα κουμπί, σκουμβρί, άλλο εζήτη μία πεντάρα, πίτα, σπίρτα. Την γλώσσα των μόνον ο νεαρός Παντοπόλης, ο φίλος μου, ήτο ικανός να την εννοεί. Ο ίδιος εσπλαχνίζετο ενίοτε και έστελνε προπομπούς τους ιδίους του υπηρέτες ως τη θύενα των μικρών παιδίων, για να φτάσουν ταύτα ασφαλώς εις τη μητέρα των. Συχνά συνέβαινε να ξεχάσει μικρά παιδίσκη, 5ετής ή 6ετής το είδος το οποίον εστάλει να αγοράσει και να είπε άλλαν άλλον. Εντεύθεν, παράπονα, διαμαρτυρία εκ μέρους των μητέρων, ύβρις κατά του μπακάλι. Πάντοτε το μπακάλιν έβγαζαν πτέστην. Το παιδί ποτέ δεν έπτεν. Άλλοτε συνέβη να του πέσει στο δρόμο το μισορίζι ή να φάγει τη μικρήν ζάχαριν. Τότε η μήτερη ή η γιαγιά κατήρχετο η ιδία και ύβριζε τον μπακάλιν, λέγουσα ότι τέτοιος ήταν, τον ήξευρεν αυτή, όλο ξύκικα επόλη, με αυτά εζητούσε να πλουτίσει κι αυτός. Και δύναμε να μαρτυρήσω ότι ο μπακάλις ήτο κι ως εμπορευόμενος κι ως άτομον τίμιος άνθρωπος. Άλλοτε πάλι ο μικρός ψωνιστής, το δεινότερον, έχανε καθοδόν τα λεπτά, τα ρέστα, όσα έλαβεν από τον Παντοπόλην. Πλην δια τούτο είχε ληφθεί η πρόνοια να τυλίγονται τα ρέστα εις χαρτίον και κάποτε να δένονται κομπόδεμα εις ράκους και να εμβάλλονται εις την τσέπην του μικρού. Κι όμως, πολλάκις εχάνοντο 5 λεπτά και 10 λεπτά και ολόκληρη μοκοντόρη. Και πάλιν ο μπακάλις έπτεεν. Αλλά σε επανέλθω στο παιδίον, περί ο λόγος εν αρχή. Δεν είμαι ποτέ πολύ πράγμον, αλλά ο φίλος μου, ο μικρός Παντοπόλης, ήξευρεν ως οικός όλα τα μυστικά της γειτονιάς. Ή το γενικός θεματοφύλαξ των αλωτρίων υποθέσεων. Δεν ήξευρο αν το βλέμμα μου το εφάνε ερωτηματικόν, αλλά όταν ευκαίρισεν, αυθόρμητος,
ήρχισε να μου διηγείται την ιστορίαν. Προ 9 ετών ο Μανώλης ο Φλοεράκης είχε νυμφευθεί τη Γιαννούλαν Πολυκάρπου. Εκ της συζυγίας ταύτης εγεννήθησαν 5 τέκνα, εξών το τρίτον ήτο το παιδίον εκείνο. Ο Μανώλης ήτο ξυλουργός, αλλά δεν διέπρεπε πολύ επί φιλοπονία. Εργάζεται ο Σάκης είχεν εργασίαν, από τη Τρίτην ως την Παρασκευήν. Το Σάββατον πρωί του επονούσε νέφνης η μέση του, τη Δευτέραν του επονούσε το κεφάλι. Εννοείται ότι διήρχε το εν κρεπάλι από το Σάββατον εσπέρας ως τη Δευτέραν πρωί. Η γυνή ήτο φύλεργος, είχε ραπτικήν μηχανήν και κατασκεύαζεν υποκάμισα. Εκέρδιζεν ούτω 1 τάλιρον την εβδομάδα, το οποίον προστιθέμενον εις τας 13 ή τας 14 δραχμάς, όσα σε κέρδιζεν εκείνος, και εκ των οποίων τα ήμιση του ηχριάζοντο δια του τακτικών μεθύσι της Κυριακής, μόλις ήρκει προς συντήρηση της οικογενείας. Πλην η οικογένεια ύφξανε, σχεδόν κάθε χρόνον. Ανά εν κουτσουβέλι ή κατσιβέλι εγεννά το τακτικά κάθε 18 μήνας, με κανονικότητα απελπιστικήν. Η οικογένεια ύφξανεν, αλλά το εισόδημα ελατούτο. Η εργασία εγένετο σπανιωτέρα. Η ραπτική μηχανή παρερήφθη εις μίαν γωνίαν, ετέθη εις σαχριστίαν. Η Γιαννούλα μη προφθάνουσαν από γαλακτήσια εν μωρών και αρχίζουσαν να βυζένει αμέσως άλλο, μόλις επαρκούσα δια να πλύνει ράκι. Δεν είχε πλέον καιρόν να ράπτει η πουκάμισα. Ο Μανώλης δεν έπαυσε να μεθύει τακτικά από το Σαββατόβραδον έως το εξημέρωμα της Δευτέρας. Η Γιαννούλα δεν είχε πλέον δεύτερον φόρεμα. Τα παιδιά δεν είχαν πάντοτε ψωμί. Η εστία σπανίωση το αναμένει. Η γυνή εγόγγιζεν. Ο Μανώλης όταν ήρθε το την έτρωγε από την κρίνια. Τα παιδιά έκλαιαν. Η χειροστρομνή ή το τρίπια. Η κουβέρτα δεν ήρκει να σκεπάσει τα 3 μεγαλύτερα παιδιά. Η λάμπα ήτο ακαθάριστη και δεν είχε πετρέλαιον. Η στάμνα είχε σπάσει προ 3 ημερών και έπιναν από ένα τσαγκλί. Ο Σάκης είχε νερό η βρύση της γειτονιάς. Η σκούπα, καταλερωμένη, είχε φαγωθεί η μισή και ελείπαινε το πάτωμα αντί να το σκουπίσει. Το τηγάνι είχε τρυπήσει και ήτο άχρηστον. Η χύτρα ήτο ραγισμένη και έσμηνεν τη φωτιάν διαρρέουσα όταν φωτιά υπήρχεν. Η κατσαρόλα ήτο παλαιά, φαγωμένη, αγάνωτη. Ο γανωτής είχε προτείνει ή να την αγοράσει αντί 50 λεπτών ή να τη γανώσει αντί 50. Με κίνδυνον είπε να τρυπήσει και να γίνει άχρηστη. Η Γιαννούλα προτίμησε να την κρατήσει αγάνωτη. Η ραπτική μηχανή είχε δοθεί ενέχειρον δια 2 25, τα οποία θα εχρησίμευαν δια τα γεννητούρια του τελευταίου μωρού και δια άλλας χρίας. Τα 2 25 δεν επεστράφησαν και η μηχανή εκρατήθη. Στη αυτήν κατάσταση ήτο η οικία όταν εισεχώρησε ο κουμπάρος εντός. Ο κουμπάρος ήτο άγαμος και τεσσαρακοντούτης, παχής ευμορφάνθρωπος με πλατή ζουνάρι. Ήτο μέγας και πολύς, κομματάρχης ενός των πολιτευτών της Αττικής, είχε κερδίσει χρήματα από κάτι νοικιάσεις, ήτο άνθρωπος με επιρροήν. Καταρχάς ήρχε το άπαξ του μηνός. Ήτα ήλθε δις εις μίαν εβδομάδα, φέρον κρέας και μικρά τεινά δώρα δια τα παιδιά. Κατόπιν ήρχισε να έρχεται ημέραν παρημέραν. Τέλος ήρχε το καθεκάστην, φέρον πάντοτε οψώνια. Τι είδε ποιους σκοπούς έτρεφεν ο κουμπάρος, πλην η Γιαννούλα ήταν τίμια, όσον και πάσα άλλη. Η Γιαννούλα ήταν τίμια, αλλά ο Μανώλης ήταν ζηλιάρης, και με τα πολλά εσπερινά δείπνα, τα οποία έφαγεν στην οικία νομού με το κουμπάρον, μετά πολλάς δε πρωινάς σκηνάς, τας οποίας έκαμεν εις τη γυναίκα του, ήρχεσε και εν μην είναι συνεπής εις τίποτε, κάποτε μάλιστα να ξενοκοιτιάζει. Της είχε διηγηθεί πολλάκις, ότι πριν την πάρει, είχε μίαν φιλενάδα. Εκείνη είχε νυμφευθεί έκτοτε, ίσως χωρίς παπά, καθώς συνηθίζεται κάποτε στην πτωχήν συνοικίαν. Τώρα φαίνεται ότι την είχε ξανανταμώσει αυτήν την παλαιάν γνωριμία και δια τούτο έλειπεν από το σπίτι,
βραδιές. Όσον δια τη Γιαννούλαν, το μόνον εγκλημά της ή το ότι ίσως είχε πολιτέψει το κουμπάρον και δεν τον είχε διώξει μίαν και καλήν. Ο κουμπάρος ήξευρε βλέπετε από πολιτικήν και αυτή, ως γυναίο που ήτον, ήξευρε από ψευτοπολιτικήν. Πλην οι γειτόνισσες δεν ήσαν επίοικείς και την εκακολόγησαν. Και εις των γειτόνων ο Κυρζάχος, ο Ξεφαντούλης, ήτο της αρχής ότι έπρεπε ο ενδιαφερόμενος να ξέρει τι τρέχει. Και η ιστεροβουλία, η λανθάνουσα και αυτών των ίδιων, ήτο να έβρει διασκέδασιν αυτός με τις φωνές, με τις κατακεφαλιές, με τα τραβήγματα των μαλλιών και με το χώρισμα του ανδρογίνου. Αυτό θα πει να σου θέλει τι στο καλόν σου, να κοίδεται τη τιμή σου, δηλαδή να σε βάλει να σκοτωθείς. Μετά τελευταίαν φοβεράν σκηνήν, από την οποία η Γιαννούλα ευγήκε με μισήν πλεξίδα, με εν μάγουλων αιματωμένων και με σχισμένων υποκάμισων, και όλοι οι φρονιμότεροι άνθρωποι της γειτονιάς έτρεφον την πεποίθηση την οποία συμμερίζεται και ο γράφων, ότι η Γιαννούλα ήταν αθώα, ο Μανώλης έγινε άφαντος. Επήγαινε ανταμώσει οριστικό στην παλαιάν του γνωριμίαν. Ο κουμπάρος εν τω μεταξύ είχε πάυσει τα συχνά σε επισκέψεις του. Είχε να αραβωνιστεί. Γεροντοπαλίκαρον ακμαίων, καλοκαμωμένος ευμορφάνθρωπος με πλατή ζουνάρι, κομματάρχης μέγας και πολλής, κερδίσας χρήματα από τα ενοικιάσεις, επόμενον ήτο να έβρει νύμφιν με πρίκα. Η Γιαννούλα τον είχε πολιτέψει η πτωχή. Μόνο τούτο το αμάρτημα είχε πράξει. Αλλά τα παιδιά επεινούσαν. Πλην εκείνος ευαρύνθη να περιμένει και έφυγε με την ώραν του. Και η Γιαννούλα έμεινε με τα 4 παιδιά. Το 5ο είχε να ποθάνει. Ανακληθένε νωρίς υπό του πολυεσπλάχνου και πανσόφου εις των κήπων των ανθυρών, εις το ωραίον περιβολάκι με τα κρίνα και με τους ναρκίσους, μετά των οποίων φυτεύονται και ανθούσιν εσαΐ και τα άκα κανήπια. Έμεινε λέγω με τα 4 παιδιά, χωρίς πατέρα και χωρίς κουμπάρον. Έμεινε χωρίς άρτον εις το ερμάρι και χωρίς φωτιάν στην εστίαν, χωρίς φόρεμα, χωρίς στρομνήν, χωρίς σκέπασμα, χωρίς χύτραν και χωρίς στάμναν και χωρίς ραπτικήν μηχανήν. Και το 3ο παιδίον, ο Μίτσος, εκείνο το οποίον έβλεπα, ήρχετο εις το παντοπολίον και εζήτε από το μικρόν μπακάλιν, ως της ήτο ακριβής στα σταθμά, αλλά δεν εννοεί από ελεημοσύνην. Ήρχετο και εζήτη να του στάξει μια σταξιά λάδι στο γυαλί, αυτό το οποίο θα ήτο άξιο να στάξει μίαν σταγόνα νερού εις πολλών πλουσίων χείλη, εις των άλλων κόσμων. Και τη ελόγη την αίτησήν του λέγον, δεν έχουμε πατέρα στο σπίτι.